χαιρετούμε απόψε στη βραδιά μας. Ο κύριος Αντιπρόεδρος, ο κύριος Παναγιώτης, θα σας ανακοινώσει μερικά πράγματα. Καλησπέρα και από μένα, εύχομαι καλή διασκέδαση. Είναι σε όλους γνωστό ότι οι πολιτιστικοί σύλλογοι δείχνουν ιδιαίτερο ενδιαφέρον στη συγκρότηση παιδικών και νεανικών τμήματων που έχουν σαν σκοπό τη διάδοση της πολιτιστικής μας κληρονομιάς στους νέους ανθρώπους. Η Θρακική Εστία Βέρειας ως κατεξοχή παραδοσιακός σύλλογος διαθέτει 2 νεανικά πορευτικά τμήματα, παιδικό και εφήβων, με ικανοποιητικό αριθμό παιδιών, τα οποία επάξια εκπροσωπούν μαζί με το τμήμα ενηλίκων τους Θρακιώτες της Βέρειας. Το Διοικητικό Συμβούλιο της Θρακικής Εστίας, αναγνωρίζοντας την προσφορά των νέων στο Σύλλογο, αποφάσισε να βραβεύσει τους μαθητές μέλη των νεανικών πορευτικών τμήματων για την επιτυχία τους στις πανελλήνιες εξετάσεις και την εισαγωγή τους σε ανώτατες εκπαιδευτικές σχολές. Αξίζει να αναφέρουμε ότι οι μαθητές αυτοί ήταν κοντά μας από μικρά παιδιά, αφιερώνοντας πολύτιμες ώρες από τον ελεύθερο χρόνο τους. Εκπροσώπησαν δε επάξια πολλά και στη Θρακική Εστία. Συμμετείχαν πρόθυμα σε ποικίλες δραστηριότητες του συλλόγου μας και ξεχώρισαν για το εξαίρετο ύφος τους. Παρακαλούμε τους φοιτητές πλέον, Μαρία Γιαννάτσικου, Ελένη Χαλβατζή και Φώτη Ψώνη. Ο Φώτης απουσιάζει, είναι εκτός πόλεως Βέρειας. Παρακαλώ κάποιον από τους οικείους του να έρθει να παραλάβει τον έπαινο. Παρακαλείται ο κύριος Αντιδήμαρχος, ο κύριος Χατζιαθανασίου, να έρθει να κάνει την απονομή. Παρακαλείται ο πρόεδρος της Θρακικής Εστίας, ο κύριος Βακάλης, να κάνει την απονομή στην Ελένη Χαλβατζή. Και τώρα ο κύριος Αντιπρόεδρος Παναγιώτης Θανάσης θα δώσει για τον Κομψώνη, το Φώτη. Χαίρομαι τους μαθητές και τους γονείς τους και ευχόμαστε ο Θεός να τους χαρίσει υγεία, προκοπή αλλά και δύναμη για να μπορούν να ξεπερνούν τις δυσκολίες της σύγχρονης ζωής. Ευχή όλων μας είναι να συνεχίσουν να βρίσκονται κοντά μας και εμείς θα χαιρόμαστε πάντα για αυτούς. Καλές σπουδές, παιδιά. Παρακαλείται ο χωροδιδάσκαλος της Θρακικής Εστίας, ο κύριος Σταύρος Λίτος, να έρθει εδώ.
Λοιπόν, και από μένα μία καλησπέρα, καλώς ήρθατε. Σας καλωσορίζουμε στο χορό μας. Και το μόνο που ήθελα να πω ότι δεν είναι μόνο ο χορός. Όλοι εμείς οι οποίοι βρισκόμαστε εδώ πέρα μέσα, σε δεύτερη μοίρα έχουμε τον χορό και περισσότερο έχουμε την επικοινωνία ο ένας με τον άλλον. Δηλαδή είμαστε άνθρωποι οι οποίοι έχουν παιδευτεί, και μιλάω για αυτούς οι οποίοι είναι εκτός Βέρειας, αλλά όχι και μόνο αυτοί, και μέσω του χορευτικού. Θα ήθελα να σας ευχηθώ μια καλή βραδιά, να έχουμε μια καλή σαρακοστή και όχι πλέον από εδώ και πέρα τρόικες. Στη συνέχεια, μέρος του παιδικού μας χορευτικού θα μας χορέψει τι άλλο, χορούς από τη Θράκη. Η μουσική τώρα οι οποίοι θα συνοδεύσουν είναι Νεκτάριος Κοσμίδης, βιολί τραγούδι, Γιώργος Δαυλιάκος, γάιτα καβάλι, Δημήτρης Αλταντζίδης ακορντεόν, Τασούλα Κοσμίδου κρουστά, Γιώργος Ασαρτζής κλαρίνο, Αθανάσιος Βέλκος και Γεώργιος Μάντιος κορνέτα και Δημήτριος Ασαρτζής κρουστά.
στη σιγοβράζω, 5 μήνες την μετράζω, μια μικρή στη σιγοβράζω.
κορίτσις δεν υπάρα γλυκά σου ματιά. Και γεραφάδες εράτα του κέρκο γεράκι μου. Ποιος πήγα μάτι του διάσαντες δυο πίδερου. Ποιος πήγα μάτι του διάπαυρα γλυκά σου ματιά. Ευχαριστούμε τα παιδιά, να είναι καλά και οι γονείς να στέλνουν τα παιδιά στα χορευτικά, γιατί αν δεν υπάρχουν παιδιά δεν θα υπάρχει και πολιτισμός. Λοιπόν, ευχαριστούμε παιδιά και στον χρόνο.